Είμαστε σε ένα χωριό στη Γαλλία κοντά στο λιμάνι του Je pars de l'Avançon και ελάτε να δείτε από εδώ κοντά, να με ακολουθήσει η κάμερα. Βρισκόμαστε στην αγορά, την κεντρική αγορά, μόλις έχει ανοίξει. Είναι 7 η ώρα το πρωί. 8. Ελάτε εδώ να δούμε. Πατατούλες 2 ευρώ το κιλό. 3 ευρώ οι πατατούλες. 1 και 60. Να τα γράφει αυτά η κάμερα για να βλέπει η κυβέρνηση, η εκάστοτε κυβέρνηση, τις τιμές που πρέπει να ρίχνει. Έτσι τρώνε οι Ευρωπαίοι, γι' αυτό είναι, όχι σαν και εμάς. Δείξε εδώ, δείξε εδώ. Δεν υπάρχει σάλιο. Μπρόκολα, καρότα, λαχανάκια Βρυξελών. Προσέξτε εδώ. Κουνουπιδάκι, πιπερίτσες. Όλα τσάμπα, κυρίες και κύριοι, τσάμπα. Σαφιλάκι. Μπανανίτσα. Δείξε εδώ τις μπανανίτσες, δείξε εδώ τις μπανανίτσες και τα λεμονάκια. Τη σειρά. Αχτινίδια. Δείξε σε παρακαλώ εδώ. Τιμές δεν βλέπω να έχουν πάνω και ανησυχώ. Τυράκι, έλα δούμε το τυράκι εδώ. Έλα Βαγγέλη, εσένα που σ' αρέσει. Ψώνεις όλο το καζέρι το και αγόρι. Τυράκια, τι τιμές έχουμε εδώ, Δεσποινής? Δεν έχουν τιμές εδώ. Λαχανάκια. Καροτάκια, ζαμπούτσες. Κολοκύθα. Να τα προϊόντα, κυρίες και κύριοι, σαγόμενα όλα. Ραπανάκι για την όρεξη. Πάτε ραπανάκια να σας ρίξει όρεξη, να μην έχετε να φάτε μετά. Να ρωτήσουμε ένα Γάλλο, κυρίες και κύριοι. Trois enfants de politique. Je suis parti les 3 euros. Je suis parti les brocol. Brocol και λαχανάκι. Oui, oui. 3. Ακούσατε τι είπε? 3 ευρώ παίρνει το λαχανάκι. Βρυξελών το λαχανάκι το παίρνει. Πρόσεξε καμεραμάν, πρόσεξε από πίσω ξεφορτώνουν εδώ πέρα κάτι ψάρια, κάτι κασέλες. Je suis parti sur les essences. Je suis parti des droits. Je suis parti sur son Lord. Je suis parti in greu. Σου λέει, εμείς τρώμε, εσάς έτσι είναι οι Έλληνες, έτσι αυτό μας έχουνε. Να δουλεύουμε, να πληρώνουμε, να μην τρώμε τίποτα. Έτσι, λοιπόν, ευχαριστούμε που... Είδατε λοιπόν πως ζουν οι Γάλλοι εδώ πέρα στο φοβερό αυτό χωριουδάκι. Έλα να δεις κοντόπουλο. Δείξε λίγο τα λουκάνικάκια εδώ. Δείξε εδώ σαλάμια και λουκάνικα. Από εδώ πέρα κρεατικά. Και μπριζολίτσα, Βαγγέλη. Έλα να δεις μπριζολίτσα. Δείξε εδώ. 14 και 60 όλοι αυτοί οι λουκάνικα. Πού στην Ελλάδα 14 και 60? 100 ευρώ θες. Δεν το πάει όλο αυτό. Μπριζολάτες. Με 8,60 κυρίες και κύριοι, ολόκληρο το χοιρινό στο πιάτο σου. Να σου πω, παράδειγμα πόσο έχουν τη γάρι εδώ πέρα. Έλα εδώ. Έλα να δούμε τις γαριδούλες. Μεγάλο. Ψαράκι. Σολομός. Κοιτάξτε εδώ το σολομό κομμένο, όλο το ψαράκι εδώ στο πιάτο μας. Αυτό εδώ τι είναι? Πρέπει να είναι γλώσσα, Τι είναι αυτό? Σμύρνη. Αυτές είναι γλώσσες εδώ. Δείξε εδώ πέρα το ψαράκι το καλό. 8,80 το κιλό. Όταν εμείς παίρνουμε τον κολλιό στην Αθήνα με 20 ευρώ την ουγκιά. Δείξε εδώ τις τιμές όλες. Έλα, ζωντανές είναι ακόμη, ζωντανές. Μασταράι. Espagnol. Γκρικ. Espagnol. Γκρικ. Ah, grec, ah oui. D'accord. Ah, il y a des grecs. Βλέπετε πως πανηγυρίζουν κατευθείαν όταν βλέπουν Έλληνα. Γιατί ξέρουν οι άνθρωποι αυτοί ότι μόνο εμείς ακουμπάμε τα λεφτά μας.